Λοιπόν, είχα μια συνάντηση με την διοίκηση και με τους νομικούς συμβούλους τα Ηρακλής. Μας έγινε μια ενημέρωση όσον αφορά τα προβλήματα, τα οποία είναι γνωστά σε πάρα πολλούς από εμάς. Αυτό το οποίο έχουμε δεσμευτεί σαν αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ και οι εκλεγμένοι βουλευτές αλλά και μέλη της γραμματείας του πολιτικού σχήματος είναι ότι άποψη δικιά μας βέβαια είναι πάντοτε ότι πρέπει να υπάρχει ισονομία σε όλες τις μορφές της κοινωνίας και όλα στα επίπεδα της κοινωνίας. Ως εκ τούτου θεωρούμε ότι οι αποφάσεις οι οποίες έχουν πάρθει εις βάρος του Ηρακλή πέρσι και η ανατροπή των ίδιων αποφάσεων με άλλες ομάδες φέτος είναι εντελώς απαράδεκτες. Θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρχει ισονομία με τη λογική ότι είτε ο Ηρακλής και άλλες ομάδες που κακώς έχουν υποβαστεί να επανέλθουν στην κατηγορία, είτε να υποβαστούν οι ομάδες οι οποίες δεν τηρούν τις προϋποθέσεις. Το ίδιο πράγμα να υπάρξει, έτσι τα ίδια 2 μέτρα και 2 σταθμά δεν γίνονται αποδεκτά. Εντάξει, κάναμε μια πολύ καλή κουβέντα, μας ενημερωθήκαμε και για την πορεία και για τα οικονομικά του συλλόγου. Θεωρούμε ότι σαν πολιτικός χώρος θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να υπάρχει μια ισονομία και μια κάθαρση στον χώρο και του αθλητισμού και ειδικά του ποδοσφαίρου.